Αντεπίθεση. Έλα, δίνεις σε μένα, τη δίνω σε εσένα και καρφώνεις. Έλα, πάρε φώνα. Μαλάκα, σαν του τρέχει. Λοιπόν, κοίτα, πήγαινε εκεί πέρα εσύ. Πήγαινε εκεί πέρα. Κάτσε εσύ εδώ. Εδώ. Και όταν μου την πετάξεις, ξεκινάς εσύ. Έλα. Δεν είναι να πάω τη δώσε σημασία. να πας. Ναι, αλλά όχι ρε. Όχι, έλα εδώ. Θα έρχομαι εγώ. Ποιος είναι τελευταίος? Εγώ. Εσύ, πρώτος ή δεύτερος? Δεύτερος. Ωραία, έρχομαι εγώ εδώ. Κάνω. Πιάνεις εσύ. Χωρίς να την βάλω, την πιάνεις. Και όπως την πιάνεις, εσύ πες ότι είμαι εγώ ο Κώστας τώρα. Όπως την πιάνεις, την δίνεις πίσω και έχετε άλλο από πίσω και καθόλου. Αλλά έλα από πίσω μου εσύ. Εσύ έλα από πίσω μου. Και αυτός θα βοηθείς. Έλα. Εντάξει. Έλα, που κοιτάμε. Πάμε, παιδιά. Πάλι ψηλάτα, δεν είναι μάλλον. Έλα, εγώ ρίχνω εδώ. Εσύ είσαι ο πρώτος. Κώστα. Έλα, εδώ τελευταίος. Ξεκινάς εσύ, είναι περισπανό. Και θα φύγεις έτσι από το μπασέ και θα καθώς. Δεν θα κάνεις. Μαλάκα. Όχι βάκι ρε μάλλον. Μαλακές θα μόνο σκέφτηκε. Τι κάνουμε ρε μάλλον. Έλα, στον αέρα. Έλα. Έπαιζε κατά τα μήλα. Φέρε εδώ. Λοιπόν, έλα να παίξουμε αυτό που πήγα στον αέρα για να μπει μέσα. Έλα. Λάσε. Έλα. Έλα. Έλα ρε, το πιο ωραίο είναι αυτό, έτσι το ένα, σπουδάζει στον αέρα. Τη δίνει πίσω. Έλα, μα κουράσαι εδώ. Φέρε εδώ την μπάλα. Αυτό που είναι δύο από κάτω, βαράνε βολές, στον αέρα πρέπει να το βάλουμε μέσα. Το follow λέει. Ναι, αυτό. Άμα θέλουμε αυτό το κάρφωμα. Πάμε. Κατάλαβες. Από εδώ, Πιο πίσω μαλάκα, είναι δύσκολο να γίνει. Κοίτα τους δύο όμως. Όποιος να είναι. Η πλευρά σου, η πλευρά μου. Άμα δεν πετάξεις όλους τσακωνόμαστε και... Στα 30. Να κάτσω να Δεν σβήσω. θα το... Έλα, πάμε. Τι γράφει αυτό. Παίξε να γράψεις, δεν γράψεις μετά. Μιλάμε μετά. Έχουμε τον κόλ της αύριο. Λοιπόν, ένα παίρνω ή δύο. Γιατί δύο. Δύο και ένα ο πόντος. Ή όλα ένα. Ένα. Ωραία, 1-0. Ο καθένας να δούμε τα δικά του. Ωραία. Τι κάνει ρε μαλάκα. Άστο ρε. Καλά είμαι εσύ. Στον αέρα πρέπει να την πιάσει. Μόνο. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Δύο. Μόνο στον αέρα, Σταύρο, χωρίς να πατάς κάτω. Τρία. Ξέρε ρε μαλάκα, δεν θυμάμαι. Ναι, αλλά μέχρι δύο φορές επιδέει ο καθένας. Και δεν τέλος, δεν έχει συνέχεια αυτό που θέλει. Οπότε βάλε δύο. Να σου πω το κάρφωμα να είναι δύο. Τρία, 1-0. Α, ναι, τρία. Θες το κάρφωμα να είναι δύο. Όχι ρε μαλάκι, σιγά. Είσαι ρυθμιστή. Έλα ρε μαλάκα, εγώ δεν έχω βάλει καμία. 4, 1-0 πήγαμε. Μαλάκα πήγαινε στην άκρη μαλέψη μέσα της. Α, και το airball άμα κάνουμε πάντα αυτές τις κάνουμε τους πόντους μετά.
Άντε κάνε ένα έρμπο. Περισσότερο. Λιγότερο πλάκα. Έξιμο. Πήγαινε πιο κύριε. Καλά αρχίδια, αυτό είναι αυτό. Όχι εμένα Το έρχεται. follow στο Twitter. Άντε μάνα, ναι, κάνω τα ξάμπη πάλι μέσα. Έλα εγώ. Ωραία, εσύ. Έλα, δεις αυτή τη μαλακία.